στα πρωτομαρκόπουλα. Είμαι η Μέλη και πάω πρώτο δημοτικού. Είμαι ο Παύλος και πάω πρώτο δημοτικού. Είμαι ο Σοκράτης και πάω πρώτο δημοτικού. Με λένε Γιώργο και πάω και εγώ πρώτο δημοτικού. Θα σας δείξουμε το δικό μας project που φτιάξαμε για τον Άρη. Αφού μάθαμε τόσα πολλά πράγματα για τον Άρη και πόσο δύσκολο είναι να ζήσουν και άνθρωποι, σκεφτήκαμε να φτιάξουμε ρομποτικούς μηχανισμούς που θα πάνε πρώτοι αυτοί στον Άρη και θα φτιάξουν μια πικιά για να μετά να πάνε να ζήσουν και άνθρωποι. Τα μηχανήματα αυτά δεν χρειάζεται ούτε νερό, ούτε φαγητό, ούτε οξυγόνο. Ούτε ζητούνται, ούτε γλυώνουν. Δεν κουράζονται ποτέ. Εμείς αποφασίσαμε να ασχοληθούμε με την ενέργεια που θα χρειαστεί για ποικία για να δουλεύουν ηλεκτρικές συσκευές. Αυτή την ενέργεια την παίρνουμε από τον ήλιο με ηλιακά πάνελ. Για να φτιάξουμε τα ηλιακά πάνελ θα χρειαστούμε πυρίτιο. Ο Άρης έχει στερεό έδαφος όπως την γη. Έχει πολλά μέταλλα και πολλά ορυκτά που περιέχουν πυρίτιο μέσα. Από εκεί θα πάρουμε το πυρίτιο και θα φτιάξουμε τα ηλιακά πάνελ. Το πυρίτιο είναι γνωστό από τα παλιά χρόνια. Το χρησιμοποιούσαν για να φτιάξουν εργαλεία και μετά όπλα για να κυνηγήσουν το φαγητό τους. Αλλά όμως το πυρίτιο σήμερα το χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε ηλιακά πάνελ που παίρνουν την ενέργεια από τον ήλιο και την κάνουν ηλεκτρικό ρεύμα. Φτιάξαμε 3 ρομποτικούς μηχανισμούς. Έναν που θα σκάβει και θα βγάζει το πυρίτιο από το έδαφος, έναν που θα τα φορτώνει και θα τα μεταφέρει τη μονάδα της εργασίας και εκεί να φτιάχνουν τα ηλιακά πάνελ. Ο πρώτος μηχανισμός που φτιάξαμε είναι ένα ρομποτικό τρυπάνι που το ονομάσαμε αδιοθράφστη. Αυτό θα σπάει τα πετρώματα στον Άρη και έτσι θα βγάζουμε πυρίτιο. Αποτελείται από μπαταριοφύκη με διακόπτη, κινητήρα, ρόδες, γρανάζια, αλυσίδα, δοκούς και το τρυπάνι μπροστά. Κάνω τον διακόπτη μπροστά και το τρυπάνι ξεκινάει και σπάει τα πετρώματα. Και άμα το αναφέρω ξανά στη μέση, σταματάει. Οι απλές μηχανές είναι ρόδες με άξονα, μοχλοί που κουνάνε το τρυπάνι και γρανάζια. 2 μικρά που μεταφέρουν την κίνηση στον κινητήρα ως τους μοχλούς και 2 μεγάλα που δουλεύουν σαν μοχλοί και κάνουν τους δοκούς να πάνε μπροστά πίσω. Ο δεύτερος μηχανισμός που φτιάξαμε είναι ένα ανατρεπόμενο ρομποτικό φορτηγάκι που παίρνει από το λατομείο το πυρίτιο και το παίρνει στη μονάδα επεξεργασίας. Αποτελείται από μπαταριοθήκη, μοχλός με διακόπτη, ρόδες με άξονα, γρανάζι, ατέρμονα κοχλία και την ανατρεπόμενη καρότσα. Όταν κάνω το μοχλό μπροστά, η καρότσα σηκώνεται. Και αν κάνω το μοχλό πίσω, η καρότσα εστεύει τη θέση της. Οι απλές μηχανές είναι ρόδα με άξονα, μοχλός που λέγεται το διακόπτη, βίδα, γρανάζι και κλείνουμε όταν σηκώνει την καρότσα. Ο τρίτος μηχανισμός που φτιάξαμε είναι μια μονάδα επεξεργασίας όπου από τη μία πλευρά θα έρχεται το πυρίτιο και από την άλλη θα βγαίνει ηλιακά πάνελ. Αποτελείται από κεντρική μονάδα, κινητήρα, αισθητήρα κίνησης και μια ειδική κατασκευή που θα πέφτουν εκεί μέσα τα πυρίτια. Με τροχαλίες και σκοινιά φτιάξαμε 2 κυλιόμενες διάδρομους όπου από τον ένα θα πάει το πυρίτιο και θα πέφτει στο εργοστάσιο και από την άλλη θα βγαίνει ηλιακά πάνελ. Η λέξη όμως είναι αυτόματο. Έχουμε φτιάξει πρόγραμμα. Πρέπει το φορτηγάκι να αδειάσει εδώ μέσα τα ορυκτά με το πυρίτιο και όταν ο αισθητήρας δει τα πετρώματα θα ξεκινήσει και να δουλεύει. Θα δώσει το πρόγραμμα εντολή στον κινητήρα να δουλέψει.
μηχανές είναι κεκλειμένο επίπεδο και τροχαλίες.